Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Ομίλου για την Ιστορία και τον Πολιτισμό του Κιλκής, συγχαίρω και επενώ για την πρωτοβουλία και την προσπάθεια και φυσικά για την, κύριε Δήμαρχε, τη μεγάλη ευαισθητοποίηση για να υπάρξει αυτό το πολιτιστικό και ιστορικό αποτύπωμα και του Δήμου αλλά και του Συλλόγου στην περιοχή. Είναι αλήθεια ότι με αυτές τις πρωτοβουλίες γίνεστε κομιστές μηνυμάτων ευχάριστων, ελπιδοφόρων, αισιόδοξων, ότι διατηρείται η μνήμη ιστοδιειναικές και δεν είναι η μνήμη για ένα παρελθόν, όπως πολύ ωραία το είπε ο κύριος Δήμαρχος, το πρόβλημα της ομοίας το οποίο θα αναλύσω δεν είναι ένα θέμα που αφορά το παρελθόν, υπάρχει και σήμερα, όχι στο Κιλκής, ούτε στα Γιάννητσα που ήταν κάποτε ισχυρή η παρουσία τους, ούτε στην Αθήνα, στο Δήμο Αχαρνών κάτω που είχαν και εκκλησία, έχουν εκλείψει τώρα αυτοί οι Ιουνίτες, αλλά στο χώρο της Ουκρανίας, τώρα που μιλάμε, γίνονται πολλές ανακατατάξεις, με αφορμή εκεί τις τελευταίες εξελίξεις, με αντιπαράθεση των Ρώσων, των Ουκρανών και όλα τα σχετικά. Δηλαδή, στείνεται ένα γεωπολιτικό και γεωθρησκευτικό, να το πούμε έτσι, περιβάλλον αντιπαράθεσης και μας θυμίζει τώρα αυτό τη θεωρία του Χάντιγκτον. Ότι δηλαδή οι επόμενοι πόλεμοι που θα ξεσπάσουν θα είναι οι πόλεμοι των θρησκειών και των πολιτισμών. Μίλησε καθαρά για την σύγκρουση των πολιτισμών αυτός ο πολιτικός επιστήμονας. Αμερικάνος, ο Σάμουελ Χάντιγκτον, φυσικά φρόντισε να ρίξει όλες τις ευθύνες στους Ορθόδοξους. Και πότε είχε διατυπώσει εκείνη την θεωρία ότι δυστυχώς οι Ορθόδοξοι έχουν ευθύνες, δεν έχουν οι άλλοι, ας πούμε, οι Ρωμαιοκαθολικοί, μιας και σήμερα θα μιλήσουμε για τις σχέσεις Ορθοδόξων και Ρωμαιοκαθολικών, δεν ευθύνονται οι Ρωμαιοκαθολικοί, αλλά για όλα αυτά είναι οι Ορθόδοξοι. Πότε τα είπε αυτά ο Χάντιγκτον? Τη δεκαετία του 90, όταν είχε ξεσπάσει ο Ιουγκοσλαβικός πόλεμος και ήθελαν να διαλύσουν την Σερβία ουσιαστικά, την ενωμένη Ιουγκοσλαβία τότε, αλλά επειδή με το Μιλόσεβιτς η Γερμανία τότε, η Ιουγκοσλαβία ουσιαστικά είχε τους Σέρβους που καθοδηγούσαν τα πράγματα, στρατηγικός σχεδιασμός του ΝΑΤΟ ήταν να διαλύσουν, να χτυπήσουν την Ρωσία στο μαλακό υπογάστριό της, δηλαδή τη Σερβία, που είναι μέχρι τώρα σύμμαχος των Ρώσων. Και φυσικά από αυτούς τους στρατηγικούς σχεδιασμούς του ΝΑΤΟ ευνοείται και το Βατικανό. Διότι και το Βατικανό προωθούσε μια τέτοια γεωπολιτική ατζέντα. Το Βατικανό είναι και κράτος άλλωστε, όπως ξέρετε. Έχει πολιτικούς, έχει τους πρεσβευτές, έχει τους διπλωμάτες που συμμετέχουν στο διπλωματικό σώμα και έλεγαν στο σώμα των Ευρωπαίων διπλωματών, οι διπλωμάτες του Βατικανού, ότι πρέπει να αφοπλίσουμε τους Σέρβους που είναι Ορθόδοξοι, και να εξοπλίσουμε τους Κροάτες που είναι Καθολικοί. Επιλέξει. Και είχαν γραφεί τότε πάρα πολλά στον τύπο της εποχής, γιατί τέτοιο μένος εναντίον των Σέρβων εκείνη την περίοδο. Αλλά ο σχεδιασμός ήταν συγκεκριμένος. Συνέπιπτε δηλαδή και με τους γεωπολιτικούς σχεδιασμούς του ΝΑΤΟ και του Βατικανού. Να αποδυναμωθεί η παρουσία των Ορθοδόξων στην περιοχή. Ποια είναι όμως η ουμία και τι σχέση μπορεί να έχει με τα θέματα που τώρα θίξαμε, εφόσον υπάρχει αυτή η σύγκρουση που λέμε πολιτισμών. Είπαμε ότι ο Χάντιγκτον προσπαθούσε εκείνη την περίοδο να δικαιολογήσει αυτές τις ανακατατάξεις, γι' αυτό διατύπωσε εκείνη τη θεωρία, ότι για όλα αυτά είναι οι Ορθόδοξοι, τους οποίους ταύτιζε με τους Μουσουλμάνους. Δηλαδή εμείς οι Ορθόδοξοι, αυτό έλεγε η θεωρία, είμαστε το ίδιο πράγμα με τους Μουσουλμάνους. Σε τι? Στη θεοκρατία, που εμείς δεν έχουμε θεοκρατία, είναι διακριτή ρόλη Εκκλησίας Πολιτείας, κύριε Δήμαρχε, επειδή είστε και το επίσημο πολιτικό πρόσωπο σήμερα, εδώ πρέπει να τα λέμε. Στην Ορθοδοξία είναι αυστηροί οι κανόνες. Είναι διακριτή η ρόλη Εκκλησίας Πολιτείας. Στην θεοκρατία, ο θρησκευτικός αρχηγός είναι και πολιτικός αρχηγός. Αυτό το ζήσαμε χρόνια τώρα και με το Βατικανό. Ο Πάπας είναι και πολιτικός αρχηγός. Μην κοιτάτε που τώρα είναι αποδυναμωμένος και κάνει κονκορδάτο με το Ιταλικό κράτος. Παλαιότερα, ξέρω πολύ καλά, ότι είχε δύναμη επιβολής να επιβληθεί και στους πολιτικούς ηγέτες της εποχής, πιο πίσω. Και πριν το Λούθυρο που έκανε τη μεταρρύθμιση.
Και αυτή τη θεοκρατία την έχουν και οι μουσουλμάνοι. Στο Κοράνιο είναι θεοκρατία επίσης. Ο Χαλίφης είναι θρησκευτικός και πολιτικός αρχηγός. Ο Πατριάρχης όμως για τους Ορθόδοξους είναι μόνο πνευματικός αρχηγός, όχι πολιτικός. Ή ο Αρχιεπίσκοπος. Εν πάση περιπτώσει, απαγορεύεται τους κανόνες της Εκκλησίας ένας ιερέας να κομματίζεται, να κομματικοποιείται. Ξεκάθαρο αυτό. Άλλο αν η Εκκλησία έχει έναν ευρύτερο κοινωνικό προβληματισμό και έχει και κοινωνική διδασκαλία. Αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα. Βεβαίως και έχει. Αφού η κοινωνία των πιστών ανήκει στην κοινωνία των πολιτών. Είμαστε και πιστοί και πολίτες, βεβαίως. Και η Εκκλησία έχει λόγο για τα κοινωνικά. Με την ευρύτερη έννοια του όρου, πολιτικά θα λέγαμε. Με την ευρύτερη έννοια του όρου. Και είναι για να ενώνει, όχι να διαιρεί και να κομματίζει τους ανθρώπους σε παρατάξεις. Το όνομα της Εκκλησίας είναι όνομα ενότητας, όχι όνομα διαίρεσης. Κάνω αυτές τις εισαγωγικές τοποθετήσεις για να περάσω στο θέμα μου. Η θεωρία λοιπόν του Χάντιγκτον έλεγε, άρα καλά κάνει τον άντρο που βομβαρδίζει τους Σέρβους, αφού για όλα αυτά είναι οι Ορθόδοξοι που είναι εχθροί της Δύσης, παρακαλώ. Και άρα σε αυτό συμφωνούν με τους μουσουλμάνους. Βεβαίως υπήρξε απάντηση, αυτά ήταν αντιεπιστημονικά όλα όσα έλεγε. Και εφόσον η Ορθοδοξία είναι υπέρ των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και υπέρ της δημοκρατίας, εδώ μέχρι και αγνωστικιστές φιλόσοφοι τα λένε αυτά τα πράγματα. Στο παιχνίδι λοιπόν αυτό, εντός εισαγωγικών όλων των θρησκευτικών αντιπαραθέσεων, εμπλέκεται και η Ουνία. Τι είναι η Ουνία και πότε ξεκινάει η Ουνία? Το 13ο αιώνα από τον Πάπα, από το Βατικανό. Τι κάνει ο Πάπας δηλαδή? Μέχρι σήμερα είναι αυτός ο θεσμός που τον θεωρούμε προσβλητικό εμείς οι Ορθόδοξοι και έχουμε ζητήσει να αφαιρέσει τους Σουνίτες. Στέλνει ιερείς ντυμένους με ορθόδοξα ράσα και άμφια, να λειτουργούν με το ορθόδοξο τυπικό, να έχουν βυζαντινές αγιογραφίες στην Εκκλησία, ώστε να μην διαφέρουν σε τίποτα από έναν Ορθόδοξο και να δημιουργείται μια σύγχυση. Αλλά να πιστεύουν στον Πάπα όμως. Νομικά αυτό θα μπορούσαμε να το λέγαμε και αντιποίηση αρχής. Γιατί δεν μπορείς να λες τώρα ότι είσαι σε όλα Ορθόδοξο, στο τυπικό, στο λατρευτικό, στο βυζαντινό, στις αγιογραφίες συντέχνη, ας πούμε, αλλά διοικητικά να μην ανήκεις σε κάποιο πατριαρχείο Ορθόδοξο, αλλά να ανήκεις στο Βατίκανο, στον Πάπα. Γιατί έγινε αυτή η πρωτοβουλία, γιατί έγινε αυτός ο θεσμός το 13ο αιώνα? Και τι έγινε? Γιατί είδε ο Πάπας ότι με τις σταυροφορίες δεν βγαίνει τίποτα. Τους σταυροφόρους που τους εξαπέλυσε εδώ στην Ανατολή, θυμάστε το 1204 που φτάσανε στην Κωνσταντινούπολη, λέγανε η επίσημη δικαιολογία ήταν πάμε στα Ιεροσόλυμα να απελευθερώσουμε τα Ιεροσόλυμα τους Άγιους Τόπους από τους μουσουλμάνους. Αυτό ήταν, αλλά φαίνεται χάλασε η πηξίδα και αντί να βρεθούν στα Ιεροσόλυμα, βρέθηκαν στην Κωνσταντινούπολη. Όλος τυχαίος τώρα, έτσι. Λοιπόν, και έγινε η άλωση, η οποία ήταν, λένε οι ιστορικοί της εποχής, κύριε Πρόεδρε, είστε ιστορικός, τα ξέρετε αυτά πολύ καλά, ήταν χειρότερη σε πολλά και σε βαρβαρότερα και από την άλωση της πόλης αργότερα, το 1453, από τον Μωάμεθ, τον Πορθητή, ο οποίος έδωσε και προνόμια στους Ορθόδοξους, στο Γενάδιο Σχολάριο, που ήταν ο πρώτος πατριάρχης του υπόδουλου Γένους. Τέτοια προνόμια δεν έδιναν οι παπικοί την περίοδο της Φραγκοκρατίας στην Ελλάδα. Όπου υπήρξε, ξέρετε ότι πριν την Οθωμανοκρατία υπήρχε η Φραγκοκρατία στην Ελλάδα. Λοιπόν, ήταν τόσο σκληρή η στάση των Φράγκων απέναντι στους Ορθόδοξους, δεν υπήρχαν προνόμια, δεν υπήρχε τίποτα. Τουλάχιστον με τον Μωάμεθ δόθηκαν κάποια προνόμια αυτοδιοίκησης στο Μιλέτ των Ορθοδόξων. Έτσι. Όπως ξέρετε, το Κοράνιο προβλέπει να δίνουμε προνόμια, έτσι λέει, στα Μιλέτ, στα διάφορα Μιλέτ. Δηλαδή, στους Ορθόδοξους, στους Αρμένιους, στους Ιουδαίους, στις μονοθεϊστικές θρησκείες. Τα ξεχωρίζει αυτά το Κοράνιο. Εν πάση περιπτώσει, διαπιστώνει λοιπόν ο Πάπας ότι με τις σταυροφορίες δεν βγήκε τίποτα. Και σκέφτηκε έναν άλλον τρόπο προσιλητισμού, πιο ευγενικό, πιο διπλωματικό, πιο διαλλακτικό, δήθεν πιο αποτελεσματικό, αλλά δεν πέτυχε τίποτα. Έτσι, το 1215, τότε έχουμε την αρχή της Ουνίας, ιδρύονται λοιπόν οι Ουνητικές Εκκλησίες. 1215, θα τη θυμόμαστε αυτή την ημερομηνία, μιλάμε 13ο αιώνα, είναι η μέρα έναρξης ας πούμε του θεσμού αυτού. Έχουμε το 1254 μετά τον Πάπα Ινοκέντιο που εκδίδει μια βούλα, έτσι λέει στη γλώσσα των
ενισχύει τον θεσμό της Ουνίας. Έχουμε τη Σύνοδο της Λιών το 1274 που ενισχύει τον θεσμό της Ουνίας. Βλέπετε τις Ουνίες σταθερά, λοιπόν, το Βατικανό προχωράει. Όλα αυτά μετά το 1204, έτσι. Και φτάνουμε στην περίφημη Ενωτική Σύνοδο στη Φεράρα της Φλωρεντίας, στην Ιταλία, το 1439. Εκεί έγινε η ψεύτικη ένωση, η ψευδοσύνοδος. Αναγκάστηκε ο Πατριάρχης, επειδή πιεζόταν από τους Τούρκους, να ζητήσει βοήθεια από τους Φράγκους, έτσι. Και βρέθηκε στη Φλωρεντία και εκεί υπέγραψε ένωση. Το αντάλλαγμα που ζήτησε ο Πάπας είναι η υποταγή των Ορθοδόξων τότε. Αν θέλετε βοήθεια, θα φτιάξετε ένα κείμενο, έλεγε, που θα δηλώνεται υποταγή της Ορθόδοξης Εκκλησίας στον Παπισμό. Για να σας το κάνω, λέει, και πιο ανώδυνο, θα σας επιτρέψω να έχετε τα βυζαντινά λειτουργικά και τυπικά και τελετουργικά. Δεν με αφορά να μην έχετε και το φιλιόκβε, να λέτε το σύμβολο της πίστεως και χωρίς το φιλιόκβε. Άλλωστε και χθες το λέγατε όταν πήγε στο φανάρι, είπε το σύμβολο της, δεν τον απασχολεί το θέμα τους καθολικούς, δεν τους απασχολεί το φιλιόκβε. Που λέμε, ξέρετε, είναι μια δογματική διαφορά που έχουμε εμείς οι Ορθόδοξοι από τους καθολικούς, ότι το Άγιο Πνεύμα, λέμε εμείς, εκπορεύεται μόνο από τον Πατέρα στον κόσμο, όχι και από τον Υιό. Είναι αυτό που μπορεί να φαίνεται μικρή διαφορά, είναι μεγάλη η δογματική διαφορά. Δεν θα το αναλύσω αυτό, γιατί είναι άλλη τάξη ζήτημα. Αρκεί να σας πω, από το Φιλιόκβε αντλεί επιχειρήματα και το πρωτείο και το αλάθητο του Πάπου, που είναι πολύ βασικό αυτό. Ανατρέπει όλο το δημοκρατικό σύστημα λειτουργίας της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Το συνοδικό πολιτεύμα. Εμείς δεν έχουμε Πάπα, έχουμε σύνοδο. Έτσι. Η Εκκλησία του Δήμου των Αρχαίων Ελλήνων έγινε στην Ορθόδοξη Εκκλησία, Εκκλησία του Δήμου των Πιστών. Και συνοδικά, κατά την πλειοψηφία, λαμβάνονται αποφάσεις στις Οικουμενικές Συνόδους. Όχι με του ενός ανδρός αρχή. Άμα διαβάσουμε τα πρακτικά των Οικουμενικών Συνόδων, και γιορτάζουμε φέτος τα 1700 χρόνια από την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, εκεί στα πρακτικά διαβάζουμε η γνώμη των πλειώνων κρατήτων. Δημοκρατικό σύστημα λήψη αποφάσεων. Τα είχε αυτά το Βυζάντιο πολύ πριν τα σκεφτούν αυτά σήμερα και μιλάνε για το λεγόμενο πλειοψηφικό σύστημα, το αντιπροσωπευτικό σύστημα. Αυτά τα είχε δηλαδή η Ορθόδοξη Εκκλησία μέσα στο DNA της. Και πώς να μην τα έχει, εφόσον ο Ελληνισμός, που είχε δημοκρατικό σύστημα λειτουργίας, η Εκκλησία του Δήμου στην αρχαία Ελλάδα, πέρασε στο Βυζάντιο, πέρασε στις δομές, έτσι, και της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Κουβάλαγε μέσα της Ορθοδοξία τον Ελληνισμό. Άρα και στο θέμα αυτό και στο σύστημα της πλειοψηφικής διοίκησης και δημοκρατίας. Εντυπωσιακά πράγματα αυτά να λέγονται σε περιόδους, επαναλαμβάνω, που δίπλα και γύρω από το Βυζάντιο υπήρχαν μοναρχίες, απολυταρχίες, αυταρχισμοί. Το Βυζάντιο ήταν πολύ μπροστά για την εποχή του και δικαιώνεται και η Ορθόδοξη Εκκλησία. Και σκεφτείτε άλλο ένα δημοκρατικό που είχε, μετέφραζε την Αγία Γραφή στη γλώσσα των ανθρώπων. Δεν τους υποχρέωνε να μάθουν λατινικά και ελληνικά για να καταλάβουν την Αγία Γραφή, όπως έλεγε ο Πάπας τότε. Και σε αυτό το θέμα δικαιώθηκε η Ορθόδοξη Εκκλησία στο Βυζάντιο. Με τον Κύριλλο και Μεθόδιο μέχρι σήμερα τι γίνεται, και οι καθολικοί μεταφράζουν. Τώρα μεταφράζουν την Αγία Γραφή. Ενώ πιο μπροστά μας έλεγαν εκείνα τα χρόνια μόνο λατινικά και ελληνικά, και άμα είσαι, ας πούμε, ηθαγενής και θες να γίνεις χριστιανός, ας πούμε, να μάθεις ελληνικά και λατινικά για να καταλάβεις την Αγία Γραφή. Αυτό δεν προκύπτει πουθενά. Γιατί? Ήταν μια αυθαίρετη αυτή, ας πούμε, θεωρία. Κατάλαβαν το λάθος οι καθολικοί, άρα δεν είναι αλάθητος. Ο Πάπας κάνει λάθη, έτσι. Εφόσον οι ίδιοι λοιπόν λένε ότι είναι αλάθητος, αλλά έρχονται και λένε συγγνώμη, κάναμε λάθος, τώρα θα μεταφράζουμε την Αγία Γραφή, ή έρχεται και ζητάει συγγνώμη. Ξέρετε, είχε έρθει και στην Ελλάδα η Χριστοδούλου. Είχε έρθει και είχε ζητήσει συγγνώμη για τις σταυροφορίες που έκανε. Μόνο που είχε ζητήσει βοήθεια, συγγνώμη, από το Θεό. Όχι τους Ορθόδοξους, θα ήταν καλύτερο να ζητάει και από τους Ορθόδοξους απευθείας. Ο τρόσαστε και ιάσετε που λέμε. Συνεχίζουμε λοιπόν. Εξαπολύει λοιπόν τις σουνιτικές αυτές εκκλησίες στην Ορθόδοξη Ανατολή ο Πάπας. Είπαμε τις περιόδους που σας είπα, Λατερανό, με τον Πάπα Ινοκέντιο αργότερα κτλ. Φεράρα, Φλωρεντία.
τους δίνει το δικαίωμα να διοικούνται δημοκρατικά όπως εμείς με το πατριαρχικό σύστημα, όπως ξέρετε. Κάθε αυτοκέφαλη εκκλησία είναι ανεξάρτητη, αυτόνομη και αυτοδιοίκητη. Δεν έχει δικαίωμα ο Πατριάρχης να επέμβει στα εσωτερικά μιας αυτοκέφαλης εκκλησίας, όπως κάνει ο Πάπας, ας πούμε, που δεν ρωτάει τις τοπικές εκκλησίες. Στέλνει στην Γερμανία έναν επίσκοπο δικό του, έναν καρδινάλ. Δεν ρωτάει εκεί ποιο θα ψηφίσετε. Σε εμάς δεν είναι έτσι τα συστήματα. Σε εμάς υπάρχει τοπική αυτοδιοίκηση στην εκκλησία. Έτσι, υπάρχει τοπική αυτοδιοίκηση στην εκκλησία. Λοιπόν, κάθε πατριαρχείο, κάθε αυτοκέφαλη εκκλησία της Ορθοδοξίας διοικεί τα του οίκου της και δεν μπορεί κάποια άλλη Ορθόδοξη εκκλησία, ούτε ο Πατριάρχης, να κάνει εισπίδηση στα εσωτερικά. Και κάθε τοπική εκκλησία εκλέγει το δικό της αρχιεπίσκοπο, το δικό της πατριάρχη, τους δικούς τους ιεράρχες. Είναι πολύ βασικά αυτά τα δομικά στοιχεία. Τι κάνει λοιπόν ο Πάπας με τους Σουνίτες? Για να φανεί καλό μέτρο προσελκυσμού των Ορθοδόξων. Τους λέει, θα διοικήσετε εσείς όχι με το παπικό σύστημα συγκεντρωτισμού, αλλά με το ορθόδοξο, το δημοκρατικό της αυτοδιοίκησης. Και τους φτιάχνει πατριαρχία στη Μέση Ανατολή. Και τους λέει, πηγαίνετε να διοικηθείτε έτσι. Βεβαίως, ο Πάπας είναι Πάπας. Εγώ, αφού πιστεύετε σε μένα, αν προκύψει θέμα, τον τελευταίο λόγο τον έχω εγώ. Υπάρχει ο συγκεντρωτισμός. Αλλά είναι καλυμμένος τώρα από το επικάλυμα της αυτοδιοίκησης που τους δίνει ένα ποσοστό. Τους δίνει ένα ποσοστό αυτοδιοίκησης. Τόσο πολύ που τους άρεσε στους Σουνίτες, που κάποια στιγμή όταν επενέβαινε ο Πάπας στα εσωτερικά τους, διαμαρτύρονταν. Λέει, μα για καθίστε τώρα. Ή είμαστε Ουνίτες και έχουμε έναν βαθμό αυτοδυναμίας απέναντι στην έδρα του Βατικανού, ή δεν είμαστε. Τι επεμβαίνεις? Ο Πάπας είχε μια συνήθεια να επεμβαίνει στα εσωτερικά. Και αντιδρούσαν οι ίδιοι Ουνίτες έτσι, που τους είχε ήδη δημιουργήσει. Τέλος πάντων, αυτό είναι ένα εσωτερικό θέμα. Το ζήτημα είναι ότι εμείς οι Ορθόδοξοι, λοιπόν, αυτό δεν μπορούσαμε αυτό να το καταπιούμε. Μέχρι σήμερα, στους διαλόγους που κάνουμε τώρα, μέχρι πρώτερος, γιατί τώρα πήγαμε σε άλλο θέμα, πήγαμε στο σύστημα διοίκησης, πρωτείου, συνόδου κτλ. Μέχρι χθες μας απασχολούσε και ο Πατριάρχης και οι θεολόγοι και εμείς οι καθηγητές που συμμετέχουμε στους διαλόγους με άλλους καθηγητές θεολόγους του Βατικανού. Τους θέτουμε αυτό το ζήτημα. Καταργήστε το θεσμό της Ουνίας. Πάντα πάγια θέση της Εκκλησίας, της Ορθόδοξης Εκκλησίας, να καταργηθεί ο θεσμός της Ουνίας. Και οι Ουνίτες να πάνε είτε στη μία εκκλησία, την Καθολική, άμα αισθάνονται Λατίνοι, ξέρω εγώ, είτε να έρθουν στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Αλλιώς έτσι όπως είναι, προσβάλλεται η Ορθοδοξία. Δεν θα μιλήσω τώρα για τις βίαιες ενέργειες που κάνουν στην Ανατολική Ευρώπη μετά την πτώση του κομμουνισμού στη Ρωσία. Ξεθάρεψαν και άρχισαν και με τη βία να παίρνουν Ορθόδοξους ναούς οι Ιουνίτες. Δεν θα μιλήσω για αυτά. Αυτό είναι καταγεγραμμένο ιστορικό γεγονός. Όλοι οι Ορθόδοξοι εκεί στην Ανατολική Ευρώπη διαμαρτύρονταν για την βία που ασκούσαν οι Ιουνίτες πάνω τους και τους παίρνανε τους ναούς. Με το έτσι θέλω. Γιατί τα έχουμε και αυτά. Λοιπόν, η Ουνία λοιπόν ξεκινάει με αυτό. Άλλωστε τι σημαίνει Ουνία, έτσι, η λέξη Ουνίδης είναι από το ούνιο, ένωση. Και πάντα ο Πάπας θέλει να εμφανίζεται ως ο θρησκευτικός πλανητάρχης που ενώνει τα διεστώτα με όλες τις διαφορές. Δηλαδή, σαν να λέει, η βασική αρχή εκκλησιολογική του Βατικανού είναι ελάτε σε μένα στον Πάπα όπως είστε, με την ταυτότητά σας. Δηλαδή, μπορεί να είστε Ορθόδοξοι, μονοφυσίτες, δεν με απασχολεί. Πιστεύετε στο Φιλιόκβε, δεν πιστεύετε στο Φιλιόκβε. Μπορεί να είστε όποιο δόγμα χριστιανικού ή όποιες χριστιανικής αίρεσης, μπορεί να είστε Προτεστάντες. Ελάτε όπως είστε. Αυτό είναι η ένωση. Αλλά θα δεχτείτε εμένα σαν την ενοποιώ δύναμη. Πώς θα το πούμε με έναν πιο ειδικό επιστημονικό όρο. Εγώ είμαι η ενοποιώς δύναμη, λέει το Βατικανό, ο Πάπας. Άρα έχουμε μια προσαρμοστική αναγωγή των πάντων στον Πάπα, των όλων διαφορετικών. Υπάρχει δηλαδή η ενότητα μέσα στη διαφορετικότητα. Αυτό είναι το δόγμα. Μόνο που η διαφορετικότητα εδώ έχει δομικές διαφορές. Το λέμε και εμείς οι Ορθόδοξοι αυτό.
ενότητα μέσα στη διαφορετικότητα, αλλά το εννοούμε αλλιώς. Τη διαφορετικότητα δεν την εννοούμε και με την αίρεση. Δεν μπορεί να υπάρξει ενότητα και με την αίρεση. Ας πούμε, η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος που τη γιορτάζουμε τώρα, τα 1700 χρόνια, 325-2025, καταδίκασε τον Άριο. Δεν μπορεί να υπάρξει ενότητα με τον Άριο. Τι κοινό μπορούμε να βρούμε όταν ο Άριος αμφισβητεί ότι ο Χριστός είναι Θεός και λέει ότι είναι μόνο κτίσμα, ένας απλός άνθρωπος. Εδώ μπορεί να υπάρχει σημείο συνένεσης, μπορεί να τα βρεις. Υπάρχει κάποια όρια. Υπάρχουν κάποια όρια. Και στις πολιτικές συζητήσεις που κάνουμε, ψάχνουμε να βρούμε ένα σημείο συνένεσης, να υπάρχει ένα σημείο συνένεσης. Αν είναι χαόδεις οι διαφορές, δεν μπορεί να υπάρξουν. Πόσο μάλλον για τα θέματα της πίστεως. Λοιπόν, τον Πάπα δεν τον απασχολούν οι χαόδεις διαφορές. Οι θρησκευτικές μάλιστα. Ας είναι όποιες είναι οι χαόδεις διαφορές. Όλα μπορούν να γίνουν αποδεκτά αντί να υπάρχει η αποδοχή του πρωτείου. Είναι, θα λέγαμε, η καλή αρχή που όλα τα δέχεται και όλα τα ενώνει, ας πούμε. Έτσι εννοούν τη διαφορετικότητα η Καθολική με την Ουνία. Όχι όπως εμείς οι Ορθόδοξοι, ότι μπορεί να υπάρχει διαφορετικότητα στα ήθη, στα έθιμα, στις γλώσσες. Εκεί είναι. Στο λειτουργικό. Εκεί είναι ανώδυνες οι διαφορετικότητες και άρα μπορεί να υπάρχει μια ενότητα μέσα στην ποικιλία των διατυπώσεων. Η ποικιλία να είναι συμβατή. Αλλά δεν μπορεί να είναι τόσο δομικά διαφορετική και δεν μπορεί να υπάρξει ενότητα. Αλλιώς είναι μια υποκρισία αυτό να λέμε να καμονόμαστε ότι ενωθήκαμε ενώ έχουμε βασικές θεολογικές διαφορές, θρησκευτικές διαφορές. Εδώ οι άνθρωποι στις πολιτικές ιδεολογίες και δεν τα βρίσκουν. Που σήμερα βλέπετε υπάρχει μια σύγκληση των ιδεολογιών στα θέματα της οικονομίας. Βλέπετε, ψάχνουμε να βρούμε, κύριε Δήμαρχε, οι ιδεολογικές διαφορές στα θέματα της οικονομίας και δεν τις βρίσκουμε, διότι όλοι έχουν τώρα μετατοπιστεί στην ελεύθερη οικονομία. Κάποτε, θυμόμαστε, λέγανε, ας πούμε, εγώ είμαι εχθρός της ελεύθερης οικονομίας της αγοράς, θέλω το κράτος, μόνο θα θυμάστε, το δημοκρατικό συγκεντρωτισμό. Τώρα αυτά έχουν εξελιχθεί μετά και την πτώση του σοσιαλισμού, του κομμουνισμού στη Σοβιετική Ένωση. Βλέπετε και η Κίνα εφαρμόζει καπιταλιστικό σύστημα. Μπορεί να είναι κομμουνιστικό το κόμμα στην Κίνα, αλλά εφαρμόζει έναν κρατικό καπιταλισμό, ας πούμε έτσι. Ενώ λοιπόν στις ιδεολογικές διαφορές, στις πολιτικές, βλέπουμε, παρόλο που υπάρχει σύγκριση, πάλι όμως θέλει ο άλλος να λέει ότι αισθάνεται σοσιαλιστής, ο άλλος αισθάνεται κομμουνιστής, ο άλλος αισθάνεται φιλελεύθερος, κοινωνικά φιλελεύθερος, νεοφιλελεύθερος. Και βλέπετε ότι υπάρχουν αντιπαραθέσεις στα πολιτικά. Πόσο μάλλον στα θέματα της πίστεως, στα θρησκευτικά. Αφού είστε της πίστεως, ου χωρίς η κατάβαση. Λένε όλοι οι πατέρες της Εκκλησίας και η Αγία Γραφή. Είστε της πίστεως, ου χωρίς η κατάβαση. Στα πολιτικά μπορεί να υπάρξει συγκατάβαση. Και υπάρχουν αμοιβαίες μετακινήσεις, ας πούμε, το βλέπουμε. Αλλά σε θέματα πίστεως όμως, που είναι ο ίδιος όρος της ζωής, ο ίδιος όρος της σωτηρίας των ανθρώπων, δεν μπορεί να υπάρξει συγκατάβαση. Και να πεις ότι είναι, να το πούμε, ασήμαντη η δογματική διαφορά του φιλιόκρητα δεν μας ενδιαφέρει, ή ασήμαντο το πρωτείο δεν μας ενδιαφέρει, ή ξέρω εγώ, ασήμαντο να λέμε ότι ο Χριστός δεν είναι θεάνθρωπος, είναι μόνο άνθρωπος. Αν αρχίσουμε και λέμε τέτοια, τότε διαλύουμε στην κυριολεξία όχι μόνο το οικοδόμα της Εκκλησίας, αλλά το οικοδόμα του δρόμου προς τη σωτηρία, όπως λέει η Ορθόδοξη Εκκλησία. Και το δόγμα, το θρησκευτικό, παράγει ήθος και κοινωνική συμπεριφορά. Δεν είναι ψηλό γράμμα, ούτε είναι εκθέσεις ιδεών. Όλος ο αγώνας που έκανε η Εκκλησία εναντίον της ουνίας, εναντίον των άλλων αιρέσεων, ήταν για να προστατευτεί η αλήθεια της πίστης. Ο Χριστός είπε, εγώ είμαι η αλήθεια. Όχι εγώ και ο Βούδας, εγώ και ο Δίας. Στην εποχή του Χριστού υπήρχαν και ειδωλολάτρες. Υπήρχαν και μυστικιστικές θρησκείες στην Αίγυπτο. Ο Όσιρις, η Ίσιδα. Δεν είπε ο Χριστός, όλοι έχουμε την αλήθεια. Ο Χριστός είπε, εγώ είμαι η αλήθεια. Το Ευαγγέλιο το λέει αυτό, η Αγία Γραφή το λέει. Εγώ είμαι η οδός, η ζωή και η αλήθεια του κόσμου. Εγώ είμαι το Α και το Ω. Πώς θα έρθουμε εμείς να αμφισβητήσουμε τώρα την Αγία Γραφή και να λέμε και ο Χριστός έχει αλήθεια, και ο Βούδας και ο Κομφούκιος και οποιαδήποτε αίρεση. Δεν μπορεί να γίνει αυτό.
Και άρα δεν μπορεί και η Ουνία να τα συγχαίει όλα τα δόγματα μαζί. Ένα συγκριτισμό. Συγκριτισμός. Όπως το γράφουμε με ύψιλον ήτα, ένα ανακάτωμα θρησκειών, δηλαδή να κάνουμε μια ομογενοποίηση θρησκευτικών δογμάτων, μια σύνθεση θρησκειών. Δεν μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Ξεκάθαρα. Δεν μπορεί να γίνει αυτό. Για να περνιόμαστε δίθεν μοντέρνοι ή φιλελεύθεροι. Και όποιοι τα λένε αυτά δεν ξέρουν. Δεν ξέρουν γιατί ούτε στο λαό περνάνε αυτά. Θα πας σε έναν, ας πούμε, Ορθόδοξο να του πεις ξέρεις κάτι, αύριο μπορείς να γίνεις καθολικός, να ενωθούμε έτσι. Πώς θα ενωθείς και να πάμε στο κοινό ποτήριο. Δεν μπορεί να γίνουν αυτά τα πράγματα. Προηγείται η ενότητα στην πίστη και μετά πας στο κοινό ποτήριο. Βλέπετε και ο Πάπας που ήρθε δεν έκανε συλλειτουργία με τον Πατριάρχη, ούτε πολύ περισσότερο βρέθηκαν στο κοινό ποτήριο. Έτσι. Έγινε μια δοξολογία εκεί, είπε να πάτε εγώ μέχρι εκεί. Και το πιστεύω, το είπανε μαζί μέχρι εκεί. Και μάλιστα είπε και ο Πάπας, δέχομαι το κείμενο της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου. Από εκεί ξεκινήσαμε όλοι, λέει. Βέβαια, τότε δεν υπήρχαν καθολικοί. Ούτε Ουνίτες υπήρχαν τότε. Η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος 325. Η δεύτερη το 300, το 381, 431 η τρίτη, 451, μέχρι το 1054 που έγινε το σχίσμα των εκκλησιών. Υπήρχε μία εκκλησία. Και άρα όταν, και επειδή είναι πρόσφατο το κείμενο που υπέγραψαν μαζί, ένα πολύ καλό κείμενο που υπέγραψαν μαζί ο Πατριάρχης με τον Πάπα, προχθές που βρέθηκε το Αποστόλου Ανδρέα ο Πάπας στο φανάρι, το λένε ρητά μέσα. Ακούστε τι λένε. Δεν θα μπερδέψουμε τα δόγματα. Το κρατάμε αυτό. Το υπογράφει και ο Πάπας. Καλά, εμείς το λέμε ανέκδοτο. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης το λέει πρώτος. Ούτε θα φέρουμε σύγχυση. Ούτε θα φέρουμε συμβιβασμό στις διαφορετικές ταυτότητες. Τότε κατήργησε την Ουνία, θα λέγει κανείς. Αλλά δεν καταργούν την Ουνία όμως. Το καταλάβετε. Διότι η Ουνία φέρνει μια σύγχυση. Φέρνει σύγχυση. Βλέπετε, εδώ θα μπορούσε κάποιος να θέσει αυτό το ερώτημα στον παπισμό, εφόσον υπογράφεται αυτά τα κείμενα, που είναι πολύ σωστά, και το ζήτησε και ο Πατριάρχης να πει αυτό το πράγμα μέσα, και το δέχθηκε ο Πάπας. Θέλουμε έναν διάλογο, να γίνεται διάλογος με τους διαφορετικούς. Να γίνεται διάλογος με την εταιρότητα που λέμε. Έχουμε την ταυτότητά μας και η εταιρότητα είναι η διαφορετική, η ξένη. Να γίνεται διάλογος. Και πράγματι πολύ καλά το Οικουμενικό Πατριαρχείο οργανώνει διαλόγους διαχριστιανικούς με τους καθολικούς. Αλλά ζητάμε να μην συμμετέχουν Ουνίτες. Αλλά ο Πάπας δεν ακούει, τους βάζει στην αντιπροσωπεία τους Ουνίτες. Με τους Προτεστάντες. Κάνουμε διαθρησκειακούς διαλόγους με τους Ιουδαίους, τους Μουσουλμάνους. Κάνουμε. Είναι καλό να υπάρχει αυτό. Αλλά χωρίς να υπάρχει, όπως το λένε και το υπογράφουμε χθες στο κείμενο, η σύγχυση των ταυτοτήτων. Ούτε ο συγκριτισμός λέμε. Η αναμόχλευση δηλαδή. Αυτό είναι πολύ υγιές να λέγεται. Τότε γιατί γίνονται οι διάλογοι? Για να υπάρχει ο αμοιβαίος σεβασμός της εταιρότητας, να υπάρχει η ειρηνική συνύπαρξη της διαφορετικότητας, να σέβεσαι δηλαδή τον ξένο, η θρησκευτική ελευθερία, τα ανθρώπινα δικαιώματα και κάνουμε τον διάλογο για τα κοινωνικά θέματα. Οπότε εκεί τα βρίσκουμε. Εκεί δεν βάζουμε κανένα πρόβλημα για την Ουνία. Εκεί λέμε, ας πούμε, με το Βατικανό υπογράφουμε, μέχρι και με τους μουσουλμάνους υπογράφουμε για τη φτώχεια, για την ανεργία, για το προβλήματα της παγκοσμιοποίησης, της ομογενοποίησης, του οικολογικού προβλήματος, της κλιματικής κρίσης. Κοινά κείμενα εδώ, βλέπετε όλες οι θρησκείες, στα κοινωνικά αυτά ζητήματα και στα πολιτικά. Δεν υπάρχουν διαφωνίες. Στη βία, εγκληματικότητα. Εντάξει, οι μουσουλμάνοι έχουν ένα θέμα με τα ανθρώπινα δικαιώματα, δεν τα υπογράφουν, ξέρετε. Την Οικουμενική Διακήρυξη των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του ΟΗΕ. Όλοι τις υπογράφουν, οι μουσουλμάνοι λένε όχι, δεν τα υπογράφουν. Γιατί εμείς με τα ανθρώπινα δικαιώματα έχουμε μια άλλη άποψη, όπως ξέρετε. Ούτε δικαιώματα γυναίκας υπάρχει στο Κοράνι. Εν πάση περιπτώσει. Επανέρχομαι στο θέμα. Άρα λοιπόν, όταν κάνουμε διαλόγους, είμαστε σε διάλογο μόνιμο με το Βατικανό, τους λέμε παρακαλώ ορίστε, να ξεκινήσουμε ένα διάλογο, να υπάρχει αυτή η μεικτή επιτροπή. Το είπαμε και στο φανάρι. Αλλά να μην υπάρχουν Ουνίτες μέσα στην αντιπροσωπεία σας. Σας παρακαλούμε πολύ. Δηλαδή να είναι οι Ρωμακαθολικοί ιερείς, όπως τους ξέρουμε, να είναι οι θεολόγοι καθολικοί των θεολογικών σχολών
της Ιταλίας, τη Γερμανία, φέρνουν διαβασμένους, ας πούμε, μορφωμένους καθηγητές. Εμείς είμαστε από την άλλη πλευρά, καθόμαστε σαν τραπέζι και ζητάμε, αλλά δεν θέλουμε να μας φέρετε Ιουνίτες. Δεν τους αναγνωρίζουμε. Πόσες φορές το έχουμε ζητήσει αυτό. Το έχει ζητήσει και ο Πατριάρχης. Δυστυχώς, προσκρούμε στην άρνηση του Βατικανού. Τους φέρνει τους Ιουνίτες, παρακαλώ. Μάλιστα. Τους φέρνει. Δεν ακούει την διαμαρτυρία μας ότι μας προσβάλλει αυτό που κάνει. Είναι αντιποίηση αρχίζει, είναι και πολλά άλλα. Μάλιστα. Γιατί τους φέρνει? Ποιο είναι το επίσημο επιχείρημα του Βατικανού? Ακούστε τώρα, πώς το αιτιολογεί. Γιατί πρέπει να καλύψω και την Ανατολή. Αφού είμαι ο πλανητάρχης και είμαι η ενοποιώς δύναμη και εγώ σαν Πάπας ενώνω τις διαφορές, εσείς οι Ορθόδοξοι δεν θέλετε, βάζω τους Σουνίτες. Να καλύψω και την Ανατολή. Η Εκκλησία, μας λέει, αναπνέει με δύο πνεύμονες. Της Δύσης και της Ανατολής. Και άντε καλά, της Δύσης εντάξει, είστε καθολικοί. Ανατολή από πού και ως πού? Ενωθήκαμε εμείς οι Ορθόδοξοι και δεχτήκαμε το πρωτείο? Όχι. Μα αυτό λέει ακριβώς. Επειδή δεν ενωθήκαμε, βάζουμε τις Σουνιτικές εκκλησίες. Για να καλύψουν και την Ανατολή. Αυτό είναι. Εμφανίζει μια διάθεση υπεριαλισμού αυτό τώρα, πώς θα το λέμε. Εμφανίζει μια διάθεση επεκτατισμού αυτό. Με άλλον τρόπο. Όχι στα αεροφορικά φυσικά. Αυτά η ιστορία δεν καταδίκασε. Βλέπουμε λοιπόν ότι γενικώς τα προβλήματα είναι υπαρκτά και τώρα που μιλάμε υπάρχουν, να σας πω και το άλλο, όταν πέθανε ο Πάπας ο προηγούμενος, ο Φραγκίσκος, πήγαν κάποιοι ρασοφόροι με μαύρα ράσα και το λιβάνιζαν. Ουνίτες ήταν αυτοί. Και ο κόσμος δεν ήξερε εδώ πέρα. Και αρχίσαν και λέγανε, ενωθήκαμε με τους καθολικούς και πάμε και λιβανίζουμε, πάτερ μου, τον Πάπα. Άρχισαν και λέγανε τέτοια. Και το χειρότερο απ' όλα, το χειρότερο, είχαμε αυτούς τους δημοσιογράφους που δεν ξέρουν. Και αρχίσαν οι δημοσιογράφοι από τα κανάλια, μα είναι πολύ υπεύθυνη η δουλειά του δημοσιογράφου. Επηρεάζει την κοινή γνώμη. Πώς πας απροετοίμαστος, πώς πας αδιάβαστος. Γι' αυτό λέμε ότι, και έχουμε ζητήσει εμείς από τις ελληνικές σχολές, να υπάρξει ο ειδικός κλάδος εκκλησιαστικής δημοσιογραφίας. Χρειάζονται ειδικές γνώσεις. Δεν είναι αν πήραμε, κάναμε ένα πολιτικό ρεπορτάζ και νομίζουμε ότι με την Εκκλησία ή με τις θρησκείες έτσι είναι. Η θρησκεία είναι ένας πολύ σύνθετος κόσμος. Θέλει ειδικές γνώσεις. Και πασχίζουν κάποιοι δημοσιογράφοι στις μεγάλες εφημερίδες, στο Βήμα, στην Καθημερινή, διαβάζουν οι άνθρωποι, δεν λέω, και πλησιάζουν την αλήθεια γιατί μας ρωτάνε, τους ενημερώνουν, πασχίζουν να πούν την αλήθεια. Αλλά χρειάζεται μια ειδική γνώση, μια σχολή ειδική. Εν πάση περιπτώσει, πίνονται παράδειγμα. Τι λέγανε λοιπόν αυτοί οι δημοσιογράφοι στα κανάλια, που τους βλέπουμε όταν πέθανε ο Πάπας εκεί και του κάνανε την νεκρόση, την εξώδια ακολουθία. Α, βλέπετε εδώ. Και Ορθόδοξοι ήρθαν εδώ και λιβανίζουν τον Φραγκίσκο. Αυτό τι σημαίνει? Ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία έρχεται εδώ και δεν σέβεται απλώς, μετέχει λειτουργικά, μυστηριακά. Ποιοι ήταν Ουνίτες αυτοί? Υπό την έννοια αυτή, πέτυχε τους στόχους της Ιουνία, ας πούμε, να περάσει αυτό το πνεύμα του προσελτισμού και της σύγχυσης τελικά. Βέβαια υπήρξαν οι διαψεύσεις, αλλά να σας πω κάτι, τα πρώτα μένουν. Η πρώτη πληροφορία μένει, γιατί όταν υπάρχουν μετά οι διαψεύσεις, ζήτημα, όπως γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, τα πρώτα μένουν, τα δεύτερα μετά δεν ακούγονται. Ή και αν ακουστούν, η πρώτη εντύπωση μετά, οι δημοσιογράφοι το ξέρουν καλύτερα και αυτοί που κάνουν ρεπορτάζ. Δεν θα ήθελα να επεκταθώ σε πολλά ιστορικά στοιχεία. Θα σας κούραζα αν καθόμουν και σας έλεγα ήδη είμαστε σε 40 λεπτά, δεν ξέρω πώς έχω χρόνο, δεν ξέρω αν κουράζω κιόλας και έχω να πω πράγματα. Να σας πω, γιατί ο σκοπός με εμένα σήμερα εδώ είναι να σας πω πώς πορεύτηκε στο διάλογο η ιστορία της Ιουνίας. Διότι να μιλάω για το πώς εξελίχθηκε η Ιουνία στην Πολωνία, στην Ουκρανία, στη Ρωσία κτλ. Είναι πάρα πολλά. Να σας πω μόνο ότι οι Ιησουίτες, αυτό το φοβερό τάγμα των Ιησουητών, όπου είναι της αρχής, ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Έτσι, αυτό το λένε οι Ιησουίτες. Εμείς δεν το δεχόμαστε ως Ορθόδοξοι.
η φράση «Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα» είναι ισουητικό δόγμα. Και γιατί οι Ισουίτες το πέρασαν αυτό? Οι Ισουίτες ήταν φοβεροί και τρομεροί, εμπλέκονταν μέσα στο παρασκήνιο της πολιτικής εξουσίας και επηρέαζαν τις πολιτικές αποφάσεις. Ήταν υποτίθεται μοναχή αυτή, έτσι, μοναχικό τάγμα. Έχει πολλά μοναχικά τάγματα ο Πάπας. Έτσι. Το τάγμα όμως των Ισουητών αγωνιζόταν χρόνια από τον 14ο, τον 15ο, να καθιερώσει την Ουνία. Πώς όμως? Με παρασκηνιακές πολιτικές ενέργειες. Ήξεραν και είχαν τον τρόπο να διεισδύουν στα άδεια της πολιτικής εξουσίας, στον χώρο της Ανατολικής Ευρώπης μιλάω τώρα, για να καθιερώσουν την Ουνία. Και πετύχαιναν πράγματα. Πετύχαιναν. Βέβαια ο κόσμος αντιδρούσε από κάτω, είχαμε πισωγυρίσματα στην εξέλιξη της Ουνίας, αλλά αυτοί συνέχιζαν. Γι' αυτό δεν θα ήθελα να πω τι γίνεται στη Βρέστη το 1596. Έχω γράψει ειδικό βιβλίο για το θέμα, όπου πραγματικά με τη λατινική τους προπαγάνδα στην Πολωνία, στην νοτιοδυτική Ρωσία, πήραν ακόμη και πολλούς επισκόπους στην Ένωση με το Βατικανό, ορθόδοξους επισκόπους. Έχουμε και αυτό το πρόβλημα. Και έχουμε την περίφημη σύνοδο της Βρέστης το 16ο αιώνα, μιλάμε 1596. Εκεί λοιπόν επιβάλλεται η Ουνία ουσιαστικά. Συμμετέχουν σε αυτή τη σύνοδο επίσκοποι, ευγενείς, και μετέχει και ο Αρχιεπίσκοπος του Κιέβου. Να τώρα για να αρχίσουμε να μιλάμε σιγά σιγά και για την περιοχή της Ανατολικής Ευρώπης. Ο Αρχιεπίσκοπος Κιέβου, καθοδικημένος από τον Σίγισμουνδο, ο οποίος ήταν ο Πολωνός ηγέτης, τόνισε ότι με μια τέτοια ένωση θα ενδυναμωνόταν το κράτος της Πολωνίας. Γίνεται δηλαδή, βλέπετε, τότε ήταν ενωμένοι το Κίεβο με την Πολωνία και προσπαθούσαν έτσι με αυτόν τον τρόπο να επιβάλλουν τους Λατίνους. Και λέει τότε ο Αρχιεπίσκοπος το φοβερό, πώς είναι δυνατόν να υπακούουμε εμείς στον Πατριάρχη Κωνσταντινούπολης που είναι στα χέρια των Τούρκων και να μην έχουμε επαφή με τη Δύση, με τον Πάπα που είναι ελεύθερος και να μας δίνει τη δύναμη. Γι' αυτό η σύνοδος εκείνη διαιρέθηκε σε δύο παρατάξεις, τους Ορθόδοξους και τους Λατίνους. Έγινε μια αντιπαράθεση πάνω στο ζήτημα αυτό. Ο Σιγισμούδος επικύρωσε όμως τις αποφάσεις της μερίδας των Λατίνων και έτσι άρχισε να καθιερώνεται και να προχωράει η Ουνία στην περιοχή. Έχουμε όμως μια μεγάλη μορφή την περίοδο εκείνη που ονομάζεται Κύριλλος Λούκαρης. Και όσοι διαβάζουν ιστορία ξέρουν πόσο μεγάλη μορφή υπάρχει ο Κύριλλος Λούκαρης, ο οποίος τι λέει για το πρόβλημα της Ουνίας? Ακούστε. Όταν σας λέγουν ότι η Εκκλησία της Ρώμης και της Κωνσταντινούπολης είναι ίδιες, είναι μία και δεν υπάρχει καμία διαφορά, το κάνουν για να σας κοροϊδέψουν και να σας προσιλητήσουν. Ποιοι τα λέγουν αυτά? Όλοι αυτοί οι Λατίνοι, οι Γεζουίτες, οι λοιποί Φράγκοι, οι οποίοι υποτιμούν εμάς τους Έλληνες και τους Ορθοδόξους, μας θεωρούν σχισματικούς και αιρετικούς, ψεύτες και αποστάτες και προσπαθούν με την Ουνία να μας μειώσουν. Λοιπόν σας λέγω ότι δεν έχουμε καμία κοινή πίστη με τους Ουνίτες, δεν έχουμε κοινή εκκλησία, έτσι. Έτσι μας κηρύσσουν στην Ιταλία και στα μέρη τα δικά μας και τώρα εδώ να μας λέγουν πως η εκκλησία μας και η εκκλησία τους είναι μία, είναι απαράδεκτο. Τη στιγμή που μας βρίζουν και από πάνω εμάς τους Ορθοδόξους και μας λένε αιρετικούς και αποστάτες. Αυτό το ερώτημα θέτει ο Κύριος, δηλαδή μην τους ακούτε. Τους έπιασε η αγάπη και μας λένε οι Ουνίτες με την ευλογία του Πάπα, του Βατικανού, ότι θα ενωθούμε με τους Ορθόδοξους στο όνομα της αγάπης. Αυτό δεν είναι αγάπη, είναι αγαπισμός, είναι υποκρισία. Και δεν έχουμε διαφορές, μην τους ακούτε, λέει ο Κύριος Λούκαρης. Έχω κείμενα που μας θεωρούν αιρετικούς, σχισματικούς, ψεύτες, εμάς, τους Ορθόδοξους. Άρα δεν υπάρχει ένωση λοιπόν. Είναι μια αντίφαση στο λόγο τους και προσπαθεί έτσι να ενημερώσει τους άλλους Ορθόδοξους στην περιοχή.
Αλλά και σήμερα που μιλάμε τώρα στην περιοχή της Ουκρανίας, με την Ουκρανική Εκκλησία, αναφέρθηκε ο κύριος Δήμαρχος και συγχαίρω γι' αυτό, κύριε Δήμαρχε, δεν ξέρω αν υπάρχουν δήμαρχοι που να έχουν τέτοια ιστορική γνώση για τόσο ειδικό θέμα και να μας, σήμερα και να μας λένε ποιο αυτό, ότι στην Ουκρανική Εκκλησία πολλές φορές βλέπετε τώρα τι κάνουν οι Ιουνίτες εκεί, σε βάρος Ορθοδόξων, έχουν διεισδύσει πολλές φορές και μέσα στην Ουκρανική, την Ορθόδοξη Εκκλησία και δημιουργούν θέματα στη Ρωσική Εκκλησία. Λοιπόν, δεν θέλω να κουράσω με περισσότερα στοιχεία. Εγώ αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι ζούσα τα γεγονότα, αυτό δεν το λέω για να περιαυτολογήσω. Όταν έγραφα το μάστερ μου για την Ιουνία, το μεταπτυχιακό δηλαδή, πριν ακόμη ήμουν νεαρός μεταπτυχιακός φοιτητής, τότε ολοκλήρωσα, και ζούσα τα γεγονότα του διαλόγου με τους καθολικούς, το 1991. Το 1991 συνέγραφα με στοιχεία τα θέματα για την Ιουνία, μάζευα στοιχεία. Και ο καθηγητής που εκπροσωπούσε την Ορθοδοξία τότε χρησιμοποίησε πολλά από τα στοιχεία, με τη δική μου βεβαίως προτροπή, και έφερε σε δύσκολη θέση τους καθολικούς εκεί και τους Ιουνίτες. Και τι έγινε, ξέρετε, στη Βιέννη, στο Φράισινγκ του Μονάχου, καταδικάστηκε η Ιουνία και από τους Ρωμακαθολικούς θεολόγους. Και από τους Ρωμακαθολικούς καταδικάστηκε η Ιουνία. Και το έμαθε αυτό ο Πάπας και έγινε έξω φρονών που λέμε και είπε άκυρο. Αλλάζω την σύσταση της Ρωμακαθολικής Επιτροπής, θα φέρω άλλους θεολόγους. Και στα λέω τώρα αυτά, όσο μπορώ πιο σύντομα, δεν κάθομαι τώρα να σας αναλύω πώς έγιναν και τι υπόθηκε, το εντυπωσιακό είναι ότι και οι ίδιοι οι Ρωμακαθολικοί ενοχλούνταν από τους Ιουνίτες. Γιατί? Διότι οι Ιουνίτες διεκδικούσαν αυτονομία από τον Πάπα και τον Πάπα. Είχαν καλομάθει στα πατριαρχικά προνόμια που τους είχε δώσει και τώρα αυτοί θέλανε να μην έχουν σχέση και πολύ οι Ιουνίτες με την διοίκηση του Βατικανού. Να λένε ότι ανήκουμε στην Παπική Εκκλησία, αλλά έχουμε αυτοδιοίκηση. Αυτά δεν τα σήκωσαν οι Ρωμακαθολικοί. Οπότε όταν είδαν στο διάλογο με τους Ορθοδόξους ότι ένας δυναμικός Ορθόδοξος ιερέας τότε, λαϊκός τότε, ο Ζήσης, ο καθηγητής, τους αποστόμωνε με επιχειρήματα, αυτοί τα δέχονταν, δεν είχαν να πούν κάτι άλλο ιστορικό και στο τέλος υπογράφουν ένα κείμενο εναντίον του θεσμού της Ιουνίας. Αυτό έγινε και στο Φράισινγκ του Μονάχου και στη Βιέννη. Όταν το κείμενο πήγε στον Πατριάρχη, ο Πατριάρχης επίλυσε φυσικά. Όταν πήγε στον Πάπα στο Βατικανό, το ακύρωσε αμέσως ο Πάπας. Διότι οι θεολόγοι είναι εκεί, όπως ξέρετε, υπό την εξουσία του Πάπα, εκπροσωπούσαν την Καθολική Εκκλησία και τους λέγει ο Πάπας τότε, τι κείμενο είναι αυτό που υπογράψατε? Εμείς θέλουμε το θεσμό της Ιουνίας. Εσείς γιατί πήγατε και σαν θεολόγοι, απεσταλμένοι της Αγίας Έδρας μάλιστα, να καταδικάσετε τον θεσμό της Ιουνίας? Ακυρώνω, λέει, την Επιτροπή, αλλάζω την Επιτροπή με νέα πρόσωπα και το κείμενο που υπογράψατε είναι άκυρο. Και ξαναζήτησε να συνεχιστεί ο διάλογος για την Ιουνία. Τη συνέχεια δεν θέλω να την πω γιατί θα στεναχωρηθούμε. Έγινε μετά στο Λίβανο η επόμενη συνάντηση, όπου εκεί το κείμενο δεν ήταν καταδικαστικό για την Ιουνία. Αλλάξαν οι επιτροπές, άλλαξαν και οι δικές μας αντιπροσωπείες και άρχισε να πέφτει στα μαλακά η Ιουνία. Εξελίχθηκαν τα πράγματα, από τότε του ξαναθέσαμε πάλι το πρόβλημα της Ιουνίας του διαλόγου, λέγαμε μας ενοχλεί, επανήλθαν δηλαδή σε σταθερή αρνητική θέση, αλλά στην πράξη τίποτα δεν έγινε. Τίποτα δεν έγινε. Και όταν